παρκούρ τελείωσε. Αφού δεν κάνει. Τέλος το παρκούρ. Λοιπόν, παιδιά, μετά το απόγευμα. Ναι. Απόγευμα. Λοιπόν, θα χωριστεί όλη η ομάδα και η δική μας θα κρατάμε τη μεγάλη. Λοιπόν, εγώ θα προπονήσω. Είδες τον Αλβανό, μπράβο. Είδα το φιλαράκι μου, ήταν ωραίος. Τώρα από το μεγάλο θα είναι. Άντε βρε, κολοκύθα. Άντε ρε, κολοκύθα. Άντε καλπασάδα. Κολιά χωράφτρια είσαι. Χωράφτρια. Λοιπόν, παιδιά. Εγώ θα προπονήσω αυτά με κοινούς που είμαι εγώ. Ναι. Τώρα, για αύριο, θα γράψουμε τα ονόματά μας όλοι. Θα βάλουμε ένα μεγάλο το φιλό μας από εδώ. Το ψηλό. Τα ονόματα, το ψηλό. Το ψηλό για να γράψω τα ονόματα. Και εγώ θα πάρω από τα γιατσά πανελάκια. Πανελάκια. Με ποιους παίζουμε ρε. Τώρα, με τον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, τώρα εγώ θα βρω μια ομάδα τώρα που θα ξέρω αν έχουν Μίλαν. τον Αλουκά στην εκκλησία. Αν έχουν ομάδα. Ναι. Λοιπόν, αυτοί δεν ξέρω τι ώρα θα έρθουν. Θα κάνουμε ένα μονέταρμα και το βρούμε στο βουλό. Θα παίξετε λίγο μονέταρμα για να μπορούμε να... Γιώργο, πρέπει όμως όλοι να φορέσουμε σκουλαρίκι. Λοιπόν, μπορεί να δώσεις και σκουλαρίκι. Είναι ωραία, εντάξει. Εγώ το πετάω, Γιώργο, ναι. Έτσι, δεν το ξέρεις τι. Τώρα μου πρέπει να παίξουμε Σκουλαρίκι. Ναι. ένα ομάδα τώρα. Ας θα κλείσει τρίπο. Αν μπορέσουμε να παίξουμε ένα κοινικό αγώνα, μετά ποιος με κάνουμε. Γιώργο, συνέντευξη. Λοιπόν, τι έχεις να πεις για την ομάδα. Λοιπόν, ευχαριστώ τα παιδιά μου που δείξανε καλύτερα. Το ψηλό μου, το καλύτερο παιχτρόνι, το φιλαράκι μου από εδώ. Άντε ρε! Μπράβο αγορίνα μου εσύ. Μπράβο το παιχτρόνι μου, λεβέντη μου εσύ. Και το φιλαράκι μου από εδώ του να ευχαριστώ που έδωξε καλύτερα. Μπράβο. Και το μωρό. Το παιδάκι που έδωξε. Να το. Μπράβο, Άκη. Να ξέρουμε και πώς με λένε. Άκη. Πώς με λένε.